Ο ξεχασμένος ναός. Ο Νίκος ήταν ένας παθιασμένος εξερευνητής του Minecraft. Είχε ακούσει για έναν μυστηριώδη ναό που κρυβόταν σε ένα απομονωμένο νησί, μέσα σε έναν αρχαίο χάρτη που ανακαλύφθηκε κατά τύχη από έναν άλλον παίκτη. Λεγόταν ότι ο ναός αυτός ήταν γεμάτος θησαυρούς, αλλά και επικίνδυνες παγίδες που ξεπερνούσαν τις πιο σκοτεινές ιστορίες του Minecraft. Έτσι, ο Νίκος αποφάσισε να ξεκινήσει την αναζήτηση. Έφτιαξε ένα καράβι και έβαλε πλώρη για το άγνωστο νησί. Μετά από ώρες πλεύσης σε μια θάλασσα χωρίς ζωντανά πλάσματα, είδε το νησί να αναδύεται στην ομίχλη. Η βλάστηση ήταν πυκνή και η ατμόσφαιρα βαριά και μυστηριώδης. Στο κέντρο του νησιού, ο Νίκος βρήκε μια αρχαία πέτρινη είσοδο, καλυμμένη με βρύα και φυτά. Ένιωσε ένα παράξενο δέος καθώς την πλησίασε. Ο ήχος του αέρα να περνάει μέσα από τα παλιά χαλάσματα θύμιζε ψιθύρους. Η είσοδος ήταν σκοτεινή και η λάμψη από τους πυρσούς του έριχνε σκιές στους τοίχους που φαίνονταν να κινούνται. Καθώς προχωρούσε, ανακάλυψε το πρώτο δωμάτιο γεμάτο με σπασμένα γάλματα και παράξενα σύμβολα στους τοίχους. Ένα από αυτά τα σύμβολα φαινόταν να αναβοσβήνει, σαν να είχε ζωή. Ο Νίκος δεν έδωσε σημασία και συνέχισε. Όμως, όσο προχωρούσε, οι ήχοι γίνονταν πιο δυνατοί και πιο απειλητικοί. Δεν ήταν μόνο άνεμος, ήταν σαν να ακούγονταν βήματα πίσω του. Έφτασε σε μια μεγάλη αίθουσα, όπου βρήκε έναν τεράστιο θρόνο από κόκαλα και πέτρες και μπροστά του ένα σεντούκι. Η περιέργεια του τον οδήγησε να ανοίξει το σεντούκι, αλλά αντί για θησαυρό, βρήκε μέσα ένα περίεργο αντικείμενο, μια μαύρη μαργαρίτα που ήταν ακόμα ζωντανή. Μόλις το άγγιξε, η σπηλιά άρχισε να δονείται και οι τοίχοι να κλείνουν γύρω του. Η έξοδος του ναού βρέθηκε κλειστή πίσω του, ενώ οι ψίθυροι γίνονταν κραυγές και τα αγάλματα έμοιαζαν να τον παρακολουθούν με κενά μάτια. Ο Νίκος άρχισε να τρέχει πανικόβλητος, αλλά το πάτωμα υποχωρούσε κάτω από τα πόδια του, ανοίγοντας ένα τεράστιο κενό που τον ρούφηξε μέσα. Βρέθηκε σε ένα σκοτεινό πηγάδι, περικυκλωμένος από σκιές. Ένα φως εμφανίστηκε στην επιφάνεια του νερού. Και ένας παράξενος, παραμορφωμένος παίκτης ξεπρόβαλε από το σκοτάδι, με μάτια που έλαμπαν κόκκινα. Το πρόσωπο του ήταν παραμορφωμένο, σαν να είχε πιαστεί σε μια αιώνια κραυγή. Ο Νίκος προσπάθησε να αντιδράσει, αλλά δεν μπορούσε να κουνηθεί. Η φιγούρα πλησίασε και άρχισε να ψιθυρίζει λόγια που δεν μπορούσε να καταλάβει. Ο χρόνος φαινόταν να σταματά και ο Νίκος ένιωσε το μυαλό του να βυθίζεται σε ένα ατελείωτο σκοτάδι. Κανείς δεν ξανάκουσε για τον Νίκο. Ο λογαριασμός του στο Minecraft έμεινε ανενεργός και οι άλλοι παίκτες που προσπάθησαν να βρουν τον ναό δεν επέστρεψαν ποτέ. Λέγεται πως το νησί και ο ναός του εξαφανίζονται και εμφανίζονται τυχαία στο χάρτη, τραβώντας τους παίκτες σε μια ατελείωτη παγίδα σκοτεινών δυνάμεων και χαμένων ψυχών.